εξωφρενικός. Είμαι τρελά χαμένος στην περίοδο αυτή. Στο χαρτί βγαίνει ο Σταύρος πληγωμένος για πολλά. Ζαλισμένος, καθισμένος, σκέφτομαι κι αναρωτιέμαι. Απ' τα βάσανά μου πια κρατιέμαι. Συνάνθρωπε μου άκουσέ με. Μάτια μου στα κατακόκκινα, μάτια μου κοιτάζε με. Κάτσε δίπλα μου για λίγο, απόλαψε με. Μακρινό ταξίδι θα θέλα να πάω. Ο κόσμου με κι άλλα να κοιτάω. Να πάρω ένα καράβι κι όπου πάω. Για λίγο πλούσιος να γίνω κι όλη μέρα μάγια να πίνω. Να αφήνω πίσω μου στην τρίμια νοητικά παντάρχιδια. Αρκετά με έχω κουράσει, αυτός μου θέλει λίγο παύση. Βρείτε κάτι τώρα πια για να μας διασκεδάσει. Μας έχει φτύσει η ίδια κοινωνία, μας δουλεύουν και στα ίδια τα σχολεία. Για πες μου τι θα βγάλουμε και από αυτά. Τσάμπα θα σπουδάσουμε, τσάμπα τα χρόνια μας θα χάσουμε. Τι πες μου θα κερδίσουμε, τίποτα μα τίποτα. Μόνο ένα χαρτί που στην τελική δεν χρησιμεύει. Ο κάθε μαν πολίτης για τα δικαιώματα του ναι παλεύει. 2012 και τα λεφτά πέσουν κυρίαρχο ρόλο. Τα θέλεις ούτε με κόλλο, θέλω να πισμονώ. Για το μέλλον μου θυμώνω, κάθε βράδυ σκέφτομαι και τον εαυτό μου αναστατώνω. Προσπαθώ να πνιγώ μες στον χρόνο. Προσπαθώ να πνιγώ μες στον πόνο. Μες στον πόνο ρε, μες στον πόνο.